Ο Πάνος Βλάχος δημοσίευσε ένα Insta story στο λογαριασμό του στα social media και λέει: «Καινούργια χρονιά, είμαι πάρα πολύ ανυπόμονος για τα νέα, όλα αυτά που έρχονται τη νέα αυτή χρονιά». Κάνει ένα τέτοιο βίντεο και το επόμενο story είναι αυτό ακριβώς εδώ πέρα το μήνυμα που βλέπουμε στις οθόνες μας. Λέει: «Καλησπέρα, ονομάζομαι Νίκος και ενδιαφέρομαι, εφόσον συμφωνείς, να μιλήσουμε, εάν επιθυμείς να συνευρεθούμε μαζί για μια ολόκληρη βραδιά με χρηματικό αντίτιμο των 5.000 ευρώ. Εάν ενδιαφέρεσαι, στείλουμε ένα μήνυμα». Ορίστε. Δέχτηκε μια ανήθικη πρόταση και το αντιμετώπισε με πάρα πολύ χιούμορ, είναι η πραγματικότητα. Ναι. Η απάντησή του όμως έρχεται σε επόμενο βίντεο, το οποίο μπορούμε να πάμε να δούμε. 5.000 για μια ολόκληρη βραδιά. Τα βρήκαμε στα 5.5. Είναι αυτός ο τύπος. Εσύ που είπες καλά τώρα, σου συμβαίνει συχνά αυτό? Θες να σου δείξω? Ναι. Έλα εδώ, περίμενε. Δεν είσαι ανήθικες προτάσεις. Αυτό δεν ξέρουμε κατά πόσο. Γιατί τι περιμένεις? Ένα λεπτό, περίμενε. Εσύ δεν έχεις τέτοιες προτάσεις? Να μην το διαβάσεις στον αέρα. Όχι, να έρθει με την κάμερα του φορητή να δούμε τι γίνεται με στο Instagram. Καταρχάς, από ό,τι κατάλαβα, ο Πάνος Βλάχος δεν δημοσιοποίησε το account του ανθρώπου που το έστειλε. Χωρίς το όνομα και το account. Αυτό δεν ξέρουμε κατά πόσο βέβαια είναι κανονικός άνθρωπος ή είναι ρομπότ. Το ξέρουμε ότι υπάρχουν κάποια ρομπότ που στέλνουν κάποια μηχανογραφημένα μηνύματα παντού. Δεν ξέρω κατά πόσο γίνεται να είναι ρομπότ αυτό το πράγμα. Δηλαδή έρχονται όντως τέτοια μηνύματα. Αυτό δεν μπορεί να διαβαστεί στον αέρα. Όχι, δεν μπορεί να διαβαστεί. Δεν μπορεί. Αλλά πρέπει να είναι ο ίδιος. Μπορεί να δούμε και εμείς εδώ. Αυτό είναι πάρα πολύ άδικο. Όχι, είναι ο ίδιος. Όχι, ας μην έρθει η κάμερα. Δεν έχουμε τόσα λεφτά. Ναι, δεν υπάρχουν άδικες προτάσεις που κυκλοφορούν. Αυτό, ας πούμε, δεν είναι ρομποτική απάντηση. Ένα ρομποτικό μήνυμα. Κοιτάξτε, αυτό που συμβαίνει με τα social έτσι κι αλλιώς είναι λίγο ανεξέλεγκτο. Δηλαδή, νομίζω σε όλους έχουν σταλεί μηνύματα και φωτογραφίες. Πολύ συνηθισμένο φαινόμενο. Εγώ ξέρω ηθοποιό. Παιδιά, είναι τρολάρισμα αυτό. Παιδιά, εάν πήγαινε αυτό το μήνυμα στην Τραϊάννα Ανανία, καταλαβαίνετε τι θα γινότανε. Δηλαδή, ένα τέτοιο μήνυμα δεν φωτάνε. Τι καλημέρα τώρα, γιατί αυτό το μήνυμα, τι θα γινότανε? Ο Κοκκινάκης του είχαν στείλει ένα παρόμοιο μήνυμα και λέει για 30.000 ευρώ. Και λέει, ρε φίλε, πολλά δίνεις. Ούτε το έκανα και με λιγότερο. Δηλαδή θέλει αντιμετώπιση. Να το με χιούμορ, ναι, εντάξει, σιγά. Είναι φυσιολογικό αυτό. Εντάξει, εγώ θα έλεγα. Πηγαίνετε και σε μια δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Δηλαδή το να συμβαίνουν όλα αυτά τα μηνύματα και να είναι. Πώς να σου πω. Εμένα με κάνει να νιώθω πάρα πολύ άσχημα όλη αυτή η προσέγγιση. Δηλαδή δεν ξέρω. Νομίζω ότι η αντιμετώπιση του Πάνου Βλάχου έχει νεμένη. Μην ξέρει τώρα, άμα ο Πάνος Βλάχος πηγαίνει στο ηλεκτρονικό έγκλημα κάθε φορά που του στέλνει ένα τέτοιο μήνυμα, ξέρει πόσα τέτοια παίρνει τη μέρα. Δεν γίνεται όμως. Δηλαδή. Όλοι παίρνουμε, ρε παιδιά. Τι κάνει, θα πηγαίνει να κυνηγά account. Μα είναι normal να ξυπνά και να βλέπει το account σου ξαφνικά μια φωτογραφία που έρχεται στα μούτρα.